θα πρέπει να αποκτήσουμε την ικανότητα να παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας ανάμεσα σε δύο σταθμευμένα, η απόσταση των οποίων θα είναι περίπου 6 μέτρα. Για να επιτευχθεί αυτό, βασική προϋπόθεση είναι να βαδίζουμε σιγά σιγά. Τονίζω, σιγά σιγά. Θα τοποθετήσουμε το αυτοκίνητό μας παράλληλα δίπλα στο άλλο και σε απόσταση ούτε πολύ κοντά ούτε πολύ μακριά. Μια απόσταση περίπου 40 με 50 εκατοστά θα ήταν ό,τι έπρεπε. Η θέση αυτή είναι λάθος. Δεν είναι δυνατόν ένας υποψήφιος να παρκάρει το αυτοκίνητο σωστά από αυτήν την θέση. Ούτε και αυτή η θέση είναι σωστή. Δεν είναι παραλληλισμένο το αυτοκίνητο σε σχέση με το άλλο. Η θέση αυτή είναι η σωστή από όπου και θα επιχειρήσουμε το παρκάρισμα. Με την όπισθεν και πάντα σιγά σιγά θα πρέπει να φέρουμε το αυτοκίνητό μας έως ότι το πίσω μέρος του αυτοκινήτου μας έρθει στο ίδιο ύψος με το άλλο το αυτοκίνητο. Δηλαδή εδώ θα στρίψουμε δεξιά το τιμόνι μας και με την όπισθεν θα φέρουμε το αυτοκίνητό μας διαγώνια σε σχέση με το πεζοδρόμιο. Τώρα το πόσο διαγώνια θα το δούμε κατά την πρακτική εκπαίδευση. Αφού λοιπόν φέρουμε σε αυτήν την θέση το αυτοκίνητο, θα σταματήσουμε και θα στρίψουμε το τιμόνι μας πλέον αρκετά αριστερά, αν όχι όλο, και με την όπισθεν και πάντα σιγά σιγά θα ευθυγραμμιστούμε σε σχέση με το πεζοδρόμιο. Πράγματι πετύχαμε ένα θαυμάσιο παρκάρισμα. Εάν κάποιος λάθος υπολογισμός μας φέρει σε επαφή με το πεζοδρόμιο, δεν πρέπει να πανικοβληθούμε. Τούτο επιτρέπεται. Αρκεί να μην ανέβουμε πάνω σε αυτό, όπου είναι και λόγος απόρριψης κατά τις εξετάσεις. Αφού λοιπόν απλά ακουμπήσαμε στο πεζοδρόμιο και δεν ανεβήκαμε, θα στρίψουμε πλέον όλο δεξιά το τιμόνι μας και με την μπροστινή κίνηση θα ευθυγραμμιστούμε σε σχέση με το πεζοδρόμιο. Πράγματι και με αυτήν την δεύτερη κίνηση πετύχαμε ένα θαυμάσιο παρκάρισμα. Κατά τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αλλά με αντίθετα τιμόνια, γίνεται και το αριστερό παρκάρισμα. Ο οδηγός πήρε θέση δίπλα στο άλλο το αυτοκίνητο, έφερε το πίσω μέρος του στο ίδιο ύψος με το άλλο, σταμάτησε, έστριψε το τιμόνι του, φέρνει διαγώνια το αυτοκίνητό του σε σχέση με το πεζοδρόμιο. Τώρα το πόσο διαγώνια θα το δούμε κατά την πρακτική εκπαίδευση. Σταματάει, στρίβει το τιμόνι του δεξιά, αφού το παρκάρισμα είναι αριστερό, και με την όπισθεν ευθυγραμμίζεται ωραία δίπλα στο άλλο το αυτοκίνητο, δίπλα στο πεζοδρόμιο. Πράγματι επέτυχε ένα πάρα πολύ ωραίο παρκάρισμα.